Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Με τη χαρά αυτή που είναι εσωτερική και ψυχική χαρά και δεν μπορεί να την αμαυρώσει καμία δύναμη, αν είναι πραγματική χαρά του Χριστού. Με αυτή τη χαρά λοιπόν να χαίρεστε και να είστε ευλογημένοι. Σήμερα θα μιλήσουμε, μάλλον θα απαντήσουμε σε μερικές ερωτήσεις. Αυτές οι ερωτήσεις έχουν γίνει κατά καιρούς και αφορούν νομίζω πάρα πολλούς ανθρώπους. Μία από αυτές λέει πώς οι εξουσίες κυβερνάνε. Οι εξουσίες, κατά τη γνώμη την ταπεινή τη δική μου, κυβερνούν με την ανησυχία και το φόβο, σπίρντας την ανησυχία στους ανθρώπους. Είναι ευκολότερα θύματα οι άνθρωποι και έχουν μελετήσει από πολλά χρόνια δηλαδή αυτό, όχι τώρα, ότι είναι πιο εύκολο κυβέρνητοι αυτοί οι οποίοι φοβούνται. Ο ένας λέει, μα αν δεν πάρω την ταυτότητα θα χάσω τη δουλειά μου, δεν θα έχω να φάω, δεν θα έχω να κοινω. Καθένας βρίσκεται δηλαδή μέσω αυτού του φόβου μια απάντηση στα ερωτήματα, στις κυβερνητικές, ας πούμε, διαταγές. Θα πάμε γρήγορα, έχει πιο πολύ το θέμα, αλλά θα πάμε γρήγορα. Ένας ρώτησε, μα βελτιώθηκε, λέει, διορθώθηκε αρκετά ο κόσμος μετά Χριστόν. Ναι, διορθώθηκε αρκετά ο κόσμος μετά τον Χριστό. Γιατί? Γιατί δεν υπάρχει αυτό το κακό που υπήρχε την εποχή του πρώτου Χριστού, που δίνανε τους ανθρώπους βορρά στα θηρία και συγχρόνως διασκεδάζανε με αυτό. Τώρα έχει σταματήσει αυτή η θηριωδία και βάζανε τους μονομάχους να σκοτώνονται για να τέρπεται ο κόσμος. Τουλάχιστον τώρα υπάρχει το ποδόσφαιρο που λέει ο λόγος. Και εκεί μονομαχίες γίνονται, αλλά δεν συγκρίνονται με τις φωνικές μονομαχίες του παρελθόντος. Δεν θέλω να πω μόνο αυτό. Πολλές ψυχές σωθήκανε με τον χριστιανισμό. Πάρα πολλοί άνθρωποι σωθήκανε από τότε που πίστεψαν στον Ιησού Χριστό. Έχουμε το Σμήνος των Μαρτύρων, Αγίους, απλούς ανθρώπους που πίστεψαν και έφεραν την ψυχή τους κοντά στο Θεό. Δεν είναι λοιπόν τα πράγματα όπως ήταν προ Χριστού. Όπως λένε μερικοί, τα ίδια λέει είναι και τώρα, γιατί και τώρα υπάρχει δουλεία. Μα με εκείνη τη δουλεία δεν συγκρίνεται καμία άλλη δουλεία. Οικονομική δουλεία, αν θέλεις φεύγεις, δηλαδή δεν σε παίρνει ο άλλος να σε σκοτώσει επειδή. Ένας άλλος είπε ότι δεν υπάρχει αλήθεια και συνεχώς έχω ακούσει και φωτισμένους εντός εισαγωγικών ανθρώπους σε εκπομπές να λένε ότι η αλήθεια είναι σχετική. Κάθε ένας άνθρωπος λέει έχει την αλήθεια του. Μπορεί εν μέρη να έχει ένας άνθρωπος τις δικές του αλήθειες. Αλλά υπάρχει η αλήθεια η μία, η μεγάλη, που είναι ο Θεός, που είναι ο Χριστός. Τι είπε ο Χριστός? Εγώ είμαι η αλήθεια. Ο Χριστός ο ίδιος είπε ότι είναι η αλήθεια. Έτσι όρισε τον εαυτό του. Και όχι μόνο αυτό, και η ζωή είπε, και το φως του κόσμου είπε, και πολλά άλλα είπε ο Χριστός για τον εαυτό του. Εγώ είμαι η Αθανασία, εγώ είμαι η ζωή. Όλα αυτά τα πράγματα βλέπουμε στο Ευαγγέλιο, ότι είναι λέξεις που χρησιμοποιεί ο Χριστός για τον εαυτό του. Άρα, αλήθεια υπάρχει. Πώς την εισπράττει ο καθένας και πώς τη χρησιμοποιεί την αλήθεια είναι ένα δεύτερο θέμα. Αν θέλει να βρει την αλήθεια, θα βρει τον Χριστό. Ο Χριστός είναι η αλήθεια. Αυτή η αλήθεια που είναι θεϊκή αλήθεια, μοναδική αλήθεια και υπάρχει και καταγραμμένη στα Ευαγγέλια. Όποιος διαβάζει τα Ευαγγέλια βρίσκει την αλήθεια, βρίσκει τον Χριστό, βρίσκει τον Θεό. Έτσι λοιπόν απαντάμε και εδώ, ότι όντως υπάρχει στον κόσμο η αλήθεια. Η ελεημοσύνη, λέει, μπορεί να σώσει τον πλούσιο? Ναι. Κάποιοι, με σοβαρότητα αυτό το έχω ακούσει, να λένε ότι εάν δεν μπορεί να κάνει κάτι ένας άνθρωπος, τουλάχιστον ας κάνει ελεημοσύνη.
διότι με την ελεημοσύνη έχουν σωθεί πολλοί άνθρωποι. Και ειδικά οι πλούσιοι, οι οποίοι δεν μπορούν να κάνουν άλλη διαφορετική ζωή, δηλαδή δεν μπορούν να νηστεύουν, δεν μπορεί να φέρονται χριστιανικά, δεν μπορούν να κάνουν τίποτε άλλο, ίσως ένα μέσον σωτηρίας να είναι η φιλανθρωπία για αυτούς τους ανθρώπους που έχουν πολλά λεφτά να διαθέτουν. Όχι το 10% που διαθέτουν οι Φαρισαίοι, αλλά πολύ περισσότερα. Αν διαθέτουν πολύ περισσότερα από αυτά που έχουν για τους φτωχούς, δηλαδή αν έχουν 100.000 το μήνα και δίνουν τις 20 στους φτωχούς, αυτοί οι άνθρωποι νομίζω ότι κάνουν σοβαρή ελεημοσύνη. Αν όμως δίνουν 1 ευρώ στην εκκλησία κάθε εβδομάδα, αυτό ένας πλούσιος δεν είναι ελεημοσύνη, αυτό είναι κοροϊδία. Ασχέτως αν είναι για ένα φτωχό ελεημοσύνη, και αυτό το ευρώ βέβαια, για φτωχό μιλάμε. Σεβόμαστε, λέει, τους ομοφιλόφιλους σαν εκκλησία. Ναι, υπάρχει εδώ κάτι, προσέξτε το. Σεβόμαστε τους ομοφιλόφιλους σαν ανθρώπους, σαν ψυχές, γιατί και αυτοί έχουν ψυχές και μπορεί αύριο να μετανοήσουν και να μην είναι πια ομοφιλόφιλοι, να μετανοήσουν. Αλλά δεν αποδεχόμεθα την ομοφιλοφιλία. Αυτή δεν την αποδεχόμαστε. Δεν την αποδέχεται ούτε και το Ευαγγέλιο. Όλα τα πάθη είναι εφάμαρτα για το Ευαγγέλιο και για το Θεό. Λοιπόν, ναι στους ομοφιλόφιλους που είναι μετανιωμένοι και έχουν ανθρώπινη ψυχή όλοι, όλα τα ανθρώπινα όντα, είτε είναι βουτυγμένα μέσα στην αμαρτία είτε δεν είναι, έχουν όλοι μια ανθρώπινη ψυχή. Και υπάρχει ένα σημείο μέσα στην ψυχή, μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, που δεν το πειράζει καμία αμαρτία, κανένας άνθρωπος, κανένα σύστημα. Είναι αυτή η περιοχή που είναι μόνο για το Θεό. Εκεί λειτουργεί μόνο ο Θεός. Υπάρχει μια ανέγκυχτη περιοχή μέσα στην καρδιά και την ψυχή του ανθρώπου που δεν μπορεί να συγχωρήσει κανείς. Μόνο ο Θεός μπορεί να συγχωρήσει. Και γι' αυτό και ο Θεός συγχωρεί όταν πρέπει, κάνει κρούσεις δηλαδή, και αν ο άνθρωπος ακούσει, έχει καλώς. Ποιος κήρυξε πρώτος την ανεξιθρησκεία? Ο Μέγας Κωνσταντίνος, ασφαλώς. Ο Μέγας Κωνσταντίνος κήρυξε πρώτος την ανεξιθρησκεία, δηλαδή να θρησκεύεται ο άνθρωπος όπως θέλει, δίχως να τον κυνηγούν και να τον σκοτώνουν, να τον φυλακίζουν. Η πρώτη ανεξιθρησκεία του Μεγάλου Κωνσταντίνου, το 325-322 εκεί κάπου, αν δεν κάνω λάθος, τις ημερομηνίες, διακήρυξε διακήρυξη των Μεδιολάνων, το διάταγμα των Μεδιολάνων περί ανεξιθρησκείας. Γιατί μέχρι τότε έπρεπε αναγκαστικά να έχεις τη θρησκεία του Άρχοντα, ο οποίος ήταν Θεός. Ο μονάρχης τότε, ο αυτοκράτορας της Ρώμης, ήταν και Θεός συγχρόνως, και αν δεν είχες αυτή τη θρησκεία, δεν περνάει καλά. Θα σου παίρνουν και το κεφάλι. Γιατί λένε ότι η ελληνική γλώσσα είναι η πιο πλούσια γλώσσα? Το λένε αυτοί που έχουν μελετήσει τις γλώσσες, οι διάφοροι γλωσσολόγοι κλπ. Όχι αναγκαστικά μόνο Έλληνες, αλλά και ξένοι γλωσσολόγοι. Ότι έχει άπειρες ρίζες για να προσταθούν και άλλες λέξεις. Νομίζω ότι το πρόγραμμα Ήβικος που κάνανε στην Ισπανία, μια γυναίκα που το στάτησε, βρήκανε ότι η ελληνική γλώσσα μπορεί να χωρέσει 7 εκατομμύρια λέξεις. Υπερβολικός αριθμός. Γιατί το μεγαλύτερο λεξικό που υπάρχει είναι το εγγλέζικο λεξικό για την ελληνική γλώσσα και έχει 80.000 λέξεις. Φανταστείτε τι μεγάλη διαφορά υπάρχει με αυτή την έρευνα που κάνανε εκείνοι. Να ξέρετε ότι μια γλώσσα μπορεί να τη μιλήσει με 2.000 λέξεις. Αρκετά καλά. Όχι μόνο να συνεννοείσαι, αλλά να μπορείς και να κάνεις και άλλες διεργασίες, αν ξέρεις σε μια γλώσσα 2.000 λέξεις. Και διερωτάμε, πόσοι από εμάς τους Έλληνες ξέρουμε 2.000 λέξεις στην ελληνική γλώσσα ή 3.000 λέξεις? Δεν ξέρουμε. Προφανώς, οι περισσότεροι δεν έχουμε τόσο πλούσιο λεξιλόγιο όσο θα έπρεπε.
να τιμήσουμε αυτή την πλούσια γλώσσα, την μπάμπλου τη γλώσσα, που είναι η ελληνική γλώσσα, η οποία είναι μια απέραντη δεξαμενή για να παίρνουν από εκεί και άλλες γλώσσες στοιχεία. Οι σύγχρονες επιστήμες μιλάνε με ελληνικό λεξιλόγιο. Η όρη της ιατρικής, η μισή όρη της ιατρικής είναι σε ελληνικό λεξιλόγιο. Μην πάρω παραπάνω από τους μισούς, αλλά και άλλα πράγματα έχουν βαφτιστεί με ελληνικά ονόματα, ενώ δεν είναι στην Ελλάδα, μπορεί να είναι στην Ιαπωνία, μπορεί να είναι στη Γαλλία, μπορεί να είναι οπουδήποτε άλλο, στην Αμερική. Λοιπόν, τώρα σε αναφορά την, αυτό το έχει πει και ο πατέρα Παΐσιος, ότι είναι η μεγάλη παγίδα, λέει, του διαβόλου είναι η μετεσάρκωση. Μεγάλη παγίδα του διαβόλου είναι η μετεσάρκωση. Εγώ ένα θα πω, δεν το έχω διαβάσει, αλλά το σκέφτηκα και νομίζω είναι σωστό. Αν μου βρει κάποιος τη λέξη μετεσάρκωση στην Καινή και στην Παλαιά Διαθήκη, θα παραδεχτώ ότι υπάρχει η λέξη μετεσάρκωση. Δεν υπάρχει η λέξη μετεσάρκωση ούτε στην Καινή, ούτε στην Παλαιά Διαθήκη. Τι σημαίνει αυτό? Αν υπήρχε η μετεσάρκωση σαν οντότητα και σαν γεγονός, θα έπρεπε να καταγραφεί. Θα έπρεπε κάποιος να έχει μιλήσει, κάποιος προφήτης. Ο Χριστός ο ίδιος θα ήταν μέσα στη διδασκαλία του Χριστού η μετεσάρκωση, όπως είναι στον Βουδισμό και σε κάποιες άλλες. Στην παλιά αρχαία Αίγυπτο και λοιπά ήταν η μετεσάρκωση σε γενική έτσι αποδοχή. Λοιπόν, ας μου βρούνε στην Καινή και την Παλαιά Διαθήκη μία λέξη, τη μετεσάρκωση ή μετεψύχωση. Δεν υπάρχει. Άρα, άδικα προσπαθούν να μας πείσουν μερικοί ότι είναι χριστιανοί και πιστεύουν στη μετεσάρκωση. Δεν είναι χριστιανικό πράγμα η μετεσάρκωση. Και είναι αφορισμένη αυτή, γιατί αφορίστηκε για τη μετεσάρκωση ένας μεγάλος δάσκαλος της Ορθοδοξίας, μάλλον του χριστιανισμού πριν την Ορθοδοξία, ο Οριγένης. Πολυγραφότατος, από τους μεγαλύτερους συγγραφείς του κόσμου, ο Οριγένης. Κι όμως, επειδή επέμενε στη μετεσάρκωση και σε πλατωνικές ιδέες περί μετασαρκώσεως κλπ, αφορίστηκε από την Εκκλησία. Έγινε σύνοδος που αφόρησε τον Οριγένη και τη μετεσάρκωση βέβαια. Είναι βουδιστική θεωρία, η οποία για μένα δεν στέκει σε καμία περίπτωση, γιατί κάτι έχω διαβάσει και εγώ για βουδισμό, δεν στέκει να παίρνει η ψυχή αυτή ένα άλλο σώμα. Ο καθένας έχει τη δική του ψυχή και με αυτή θα κριθεί. Με τη δική του ψυχή θα πάει για κρίση. Δεν υπάρχει δεύτερη έννοια, ότι και ο Απόστολος Παύλος το λέει στους Εβραίους, νομίζω στο Θήτα 29 το λέει, αν δεν κάνω λάθος, άπαξ απόκειται τις ανθρώπους αποθανήν. Μια φορά πεθαίνουν οι άνθρωποι και μετά γίνεται η κρίση. Αν γινόταν με τεσσάρκωση, πεθάνουν δύο φορές ή τρεις φορές ή τέσσερις φορές. Μια φορά ζει ο άνθρωπος και μια φορά πεθαίνει. Και μετά κρίνεται, όποτε έρθει η μεγάλη κρίση στη Δευτέρα Παρουσία, θα κριθεί ο άνθρωπος, δηλαδή η ψυχή και το σώμα μαζί, γιατί αυτό αποτελούν τον άνθρωπο. Υπάρχει, λέει, στην Τουρκία κρυπτιοχριστιανισμός. Εσείς τι λέτε γι' αυτό? Εγώ έχω διαβάσει κάποια βιβλία ενός πολύ καλού δημοσιογράφου, το οποίο το όνομα τώρα δεν το θυμάμαι, ο οποίος έκανε μια έρευνα, εξαετή έρευνα, σε διάφορα σημεία της Τουρκίας κλπ. Και μάζεψε στοιχεία και βρήκε ότι το 1 τρίτο των Τούρκων, μεγάλο ποσοστό αυτό, στα 80 εκατομμύρια το 1 τρίτο, είναι κρυπτοχριστιανοί. Δηλαδή, τι θα πει αυτό? Ότι ναι μεν είναι μουσουλμάνοι στο θρήσκευμα, αλλά μέσα στην καρδούλα τους έχουν Χριστό. Και τα βράδια πηγαίνουν κρυφά στα υπόγεια ή όπου αλλού, βγάζουν τις εικόνες, τις φυλάνε, κάνουν προσευχή και μετά κοιμούνται. Πολλά δείγματα έχουν δείξει ότι μέσα στην Τουρκία υπάρχουν κρυπτοχριστιανοί, οι οποίοι είναι φανερό και γνωστό μάλλον ότι σέβονται την Παναγία πάρα πολύ οι Τούρκοι. Ποιοι Τούρκοι όμως? Σέβονται πάρα πολύ την Παναγία και τον Άγιο Γεώργιο. Αυτά περί των Τούρκων. Οι Άγιοι μέσω του Θεού κάνουν τα θαύματα.
Βεβαίως, οι Άγιοι μέσα του Θεού κάνουν τα θαύματα. Διότι όποιον Άγιο να ρωτήσει, σου λέει ο Θεός είναι αυτός που κάνει το θαύμα. Όπως έλεγε και ο Πέτρος, όπως έλεγε και ο Παύλος. Όταν πήγαν να τους δοξάσουν σαν Θεούς, λέει: Μην κάνετε τέτοια πράγματα. Λέει. Είμαστε άνθρωποι θνητοί και εμείς όπως και εσείς. Η μόνη διαφορά είναι ότι μας βοηθάει ο Θεός, ο Ιησούς Χριστός. Μέσα του Ιησού Χριστού γίνονται τα θαύματα. Πράγματι, ο Θεός θα κάνει τα θαύματα μέσω των ανθρώπων που είναι εκλεκτοί. Εκλεκτοί άνθρωποι του Θεού κάνουν τα θαύματα, δηλαδή οι Άγιοι Του. Και αυτό είναι μια απόδειξη της θεότητος, ότι οι Άγιοι Του θαυματουργούν μέσω του Θεού. Μια απόδειξη, τα θαύματα, ότι ο Θεός συντρέχει τον άνθρωπο. Όχι όπως μερικοί προτεστάντες που λένε ότι ο Θεός είναι κάπου αλλού, λέει, και δεν ενδιαφέρεται για μας. Ας διαβάσουν καλύτερα το Ευαγγέλιο να δούνε ότι λέει ούτε μια τρίχα δεν πέφτει το κεφάλι του ανθρώπου αν δεν το θέλει ο Θεός. Ούτε ένα φύλλο από τα δέντρα δεν πέφτει αν δεν το θέλει ο Θεός. Τι σημαίνει αυτό? Αυτή την υπερβολή θέλω να πούνε την έγνοια που έχει ο Θεός για τον άνθρωπο και πότε επεμβαίνει ο Θεός. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που ο άνθρωπος δεν μπορεί να διακριβώσει και γιατί επεμβαίνει και πώς επεμβαίνει. Αυτά είναι του Θεού τα πράγματα και δεν μπορούμε να τα εξετάζουμε εύκολα. Τα Ευαγγέλια λέει δεν είναι πειραγμένα. Όχι, αγαπητέ φίλε που κάνεις αυτή την ερώτηση. Πολλοί το ισχυρίζονται αυτό, αλλά δεν ισχύει. Θα σου πω γιατί. Το πιο δυνατό επιχείρημα, υπάρχουν χιλιάδες άλλα, εκατοντάδες άλλα επιχειρήματα, γιατί τα Ευαγγέλια δεν είναι πειραγμένα, γιατί υπάρχει και πρωτότυπο Ευαγγέλιο που έχει βρεθεί, υπάρχουν και τα πρώτα Ευαγγέλια που αντιγραφήκανε μέσα στις μονές από αντιγράφους κλπ. Που διαδοθούν τότε όταν υπήρχε τυπογραφία. Αλλά το κύριο είναι ότι ο Θεός θα προστατεύει τα Ευαγγέλια. Να μην χαθεί η θεϊκή τους υπόσταση. Γιατί τα Ευαγγέλια είναι γραμμένα, τα έχει γράψει ο Θεός διαχειρός ανθρώπων. Οι Ευαγγελιστές πήραν το Άγιο Πνεύμα και μετά γράψαν τα Ευαγγέλια. Οι μαθητές μετά την Πεντηκοστή βγήκαν να κηρύξουν τον Χριστό και να γράψουν αργότερα. Ο Ματθαίος και ο Ιωάννης απευθείας από τον Χριστό. Ο Δε Μάρκος ακόλουθος του Πέτρου και ο Λουκάς ακόλουθος του Παύλου. Γιατί ο Λουκάς μια φορά είδε τον Χριστό, εκεί στους Εμαούς που λέει το Ευαγγέλιο. Ο Λουκάς και ο Κλεόπας που ήταν μαζί, συμφανίστηκε ο Χριστός και μετά τον εχάσανε. Διαβάστε το εκείνο το σημείο στις Πράξεις των Αποστόλων. Λουκάς και Κλεόπας προς τους Εμαούς και θα το βρείτε αυτό το σημείο. Ο Λουκάς ήταν πολύ μικρότερος από τους άλλους Ευαγγελίες. Δηλαδή, είδε τον Χριστό όταν ήταν πάρα πολύ μικρός, ίσως παιδί, ίσως 20 χρονών, ίσως λιγότερο. Οι Άγιοι λοιπόν κάνουν θαύματα μέσω του Θεού και είναι η Διαθήκη, γράφτηκε απευθείας στα ελληνικά, γιατί τότε όλος ο κόσμος μιλούσε ελληνικά λόγω του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ακριβώς. Υπήρχε η γλώσσα η Αλεξανδρινή της εποχής, ελληνικά, αυτά του Ευαγγελίου, τα ελληνικά της Αλεξανδρινής γλώσσας, πέρασε ο φάσης η γλώσσα. Και νομίζω ότι έχουν γίνει έρευνες και έχουν δείξει ότι το 70% των λέξεων αυτών υπάρχει και στην νέο ελληνική. Μπορεί να μην τις καταλαβαίνουμε, αλλά υπάρχουν. Όταν λέει δύο ηχθείς και δύο άρτη, ξέρουμε τι είναι η άρτη και η ηχθείς. Ποιος δεν ξέρει τα ηχθειοπολία και τα αρτοπολία που γράφουν απ' έξω και όλα αυτά. Άρα λοιπόν μέσα στην νέα γλώσσα, στην ελληνική γλώσσα και μέσα στην Αλεξανδρινή υπάρχουν και αρχαίες λέξεις. Και στη σημερινή λέμε υποδηματοπολείο, υπόδημα, το παπούτσι. Λέμε λατομείο που σημαίνει λάς ή πέτρα. Λέμε κι άλλα, τα οποία κρυφά, αν ψάξεις τη γλώσσα μέσα, τα λέμε εμείς οι νεοέλληνες. Pix lax λέμε. Ρώτησα κάποιον νεότερο, ας πούμε. Λέω, τι θα πει pix lax, δεν ξέρει μου πει. Τον έδιωξε, λέει, pix lax. Τι φαντάζεσαι ότι ήταν το pix lax αυτό? Pix είναι η γροθιά, η πυγμή, και lax είναι το λάκτισμα, το ποδόσφαιρο, κλειστά. Υπάρχει ένα σπορ που λέγεται K1, kickboxing. Αυτό είναι αρχαίο. Γινόταν με γροθιά και γλωτσιά, συγχρόνως.
γυμνό στο πόδι, όχι με παπούτσια, για να μην τραυματιστούν. Αρχαίο ελληνικό σπορ. Και τώρα οι Ιαπωνέζοι το κάνουν, επειδή αυτοί το αρχίσαν τελευταία, πριν μια 20ετία περίπου. Δεν είναι λοιπόν πειραγμένα τα Ευαγγέλια, γιατί τα προστατεύει ο ίδιος ο Θεός. Γιατί θα είναι κριτήρια, θα είναι ντοκουμέντα που θα καταλάβει ο άνθρωπος ότι, ή αν δεν το καταλάβει, θα του πει ο Χριστός, κοίταξε, εγώ έγραψα να μην μιχεύεις, εσύ μίχευες και δεν μετανόησες να σταματήσεις τη μιχεία. Εγώ έγραψα να μην φωνεύεις και εσύ φώνευσες. Εγώ έγραψα να μην κλέψεις και εσύ βγεις και έκλεψες. Αν δεν τα είχε γραμμένα το Ευαγγέλιο αυτά, δεν μπορούσε να κατηγορηθεί κανένας για αυτά τα πράγματα. Θα έλεγε, και που ήξερα ότι δεν πρέπει να κλέβω. Άσε που μέσα η συνείδηση το λέει, ότι δεν πρέπει να κλέψεις. Εδώ η γάτα το ξέρει, ότι αν κλέψει ένα ψάρι θα πάει από το παράθυρο και θα φύγει σφαίρα για να πάει να το φάει. Γιατί δεν κάθεται να το φάει μπροστά στον αφεντικό της? Γιατί καταλαβαίνει. Έχει την νοημοσύνη να καταλάβει ότι εκείνη την ώρα έχει κάνει ένα φάουλ. Και δεν το καταλαβαίνει ο άνθρωπος. Εδώ και λέει, λοιπόν, δεν είναι πειραγμένα. Ας μην μας περάσει αυτή η εντύπωση. Είναι ατόφια όπως θα έγραψε το Άγιο Πνεύμα διαχειρών των Ευαγγελιστών. Άλλωστε γράφτηκαν από 4 ανθρώπους το Ευαγγέλιο. Ποιο άλλο βιβλίο έχετε ακούσει να γραφτούν από 4 ανθρώπους? Ποιο άλλο βιβλίο? Τώρα μαζί με τους προφήτες τους Εβραίους έκαναν προβλέψεις για τον Χριστό και οι Έλληνες. Ο Σοκράτης, ο Πλάτωνας, ο Πυθαγόρας, ο Σόλων. Διαβάστε τους. Διαβάστε πρώτα πρώτα τον Σοκράτη στην Απολογία του, που λέει ότι κοιμόσαστε, λέει, καθέρδετε, άνδρες Αθηναίοι, κοιμόσαστε, μέχρι να έρθει κάποιος, λέει, από τον Ουράνιος, δηλαδή ο Θεός να γίνει άνθρωπος. Αυτό πιστεύανε, ότι κάποτε ο Θεός θα γίνει άνθρωπος και θα συνεργαστεί με τους ανθρώπους. Και αυτό έγινε ακριβώς. Ήταν προφήτες κι αυτοί. Όχι όπως οι Ισραηλιτές, οι οποίοι ήταν πιο κοντά στο θέμα Μεσσία και Χριστός, γράφανε λεπτομέρειες. Αλλά χοντρικά, πολύ, ο Σόλων είπε ότι περιμένουμε ένα σωτήρα που να στείλει ο Θεός. Ο Πλάτωνας είπε, αυτός, λέει, που θα έρθει για να σώσει την ανθρωπότητα, θα καταδικαστεί σε θάνατο. Θα τον ανασκολοποιήσουν, θα τον καρφώσουν δηλαδή. Διαβάστε την πολιτεία του Πλάτωνα και θα το δείτε μέσα γραμμένα. Ο άλλος, που έγραψε τον Ειδίποδα, έτσι τώρα δεν μου έρχεται το όνομά του. Καταλαβαίνετε ποιο θέλω να πω. Όχι, που έγραψε, δεν έγραψε τον Ειδίποδα, αυτός έγραψε το, έγραψε τις τραγωδίες που μιλάνε για έναν άνθρωπο ο οποίος έφερε τη φωτιά στους ανθρώπους και τιμωρήθηκε από τους θεούς. Ξέρετε ποιος είναι? Αυτός σταυρώθηκε, λέει, στον Κάφκασο. Και τι έγινε? Όταν πήγε κάποιος να τον ελευθερώσει, ένας από τους θεούς νομίζω, του είπε, ορθάκου, αυτά δεν πρόκειται εσύ να με ελευθερώσεις, αλλά μια παρθένος, η Υιός, αυτή θα με ελευθερώσει με το γέννημά της, με το παιδί της. Πώς ήξεραν αυτά τα πράγματα οι αρχαίοι και πώς έγραψε τον Προμηθέα δεσμό ότι αυτός ο άνθρωπος, αν δεν είχε μια φώτιση από το Θεό, ότι ο Θεός κάποτε θα κατέβει στους ανθρώπους, ήταν πανανθρώπινη αυτή η προσδοκία. Από όλους τους λόγους υπάρχει ένα βιβλίο, σας το συνιστώ να το διαβάσετε, που λέγεται «Η προσδοκία των εθνών», «Ιησούς Χριστός, η προσδοκία των εθνών», από το Βουρατζέρι, η σκήτη του Βουρατζέρι, του Αγίου Όρους. Γράφει για όλους τους λαούς πώς προσδοκούσαν τον Χριστό και τι έγραψαν όλοι αυτοί οι σπουδαίοι άνθρωποι της γης, ας πούμε, οι φιλόσοφοι και οι θεολόγοι κλπ. Ναι. Πόσα χρόνια κράτησε η Βυζαντινή Αυτοκρατορία? Είναι γνωστό αυτό. Κράτησε 1100 χρόνια, από το 320 μέχρι το 1453 που αλώθηκε η Κωνσταντινούπολη. Βέβαια είχε αδυνατήσει πάρα πολύ η Βυζαντινή Αυτοκρατορία τότε, αλλά δεν είναι λίγο πράγμα να κρατήσεις 1100 χρόνια. Από το 1453 αναφέρεσαι το 320, μας κάνει 1100 περίπου.
καμία αυτοκρατορία εκ των υστέρων δεν κράτησε τόσα χρόνια. Δεν ήταν αυτοκρατορίες, ούτε τώρα υπάρχει αυτοκρατορία. Λένε ότι η Αμερική είναι αυτοκρατορία. Δεν είναι σε όλο τον πλανήτη. Υπάρχουν και οι Κινέζοι, υπάρχουν και οι Ρώσοι, υπάρχουν και άλλες εστίες δυνατές αυτοκρατορικές. Και τότε ήταν μόνο κράτορας ο Μέγας Κωνσταντίνος. Το έχουμε πει πολλές φορές, θα το πούμε άλλη μια φορά. Το κράτος το Βυζαντινό εκτινόταν από τη Σκωτία και τις Βόρειες Θάλασσες μέχρι την Περσία. Ο τότε γνωστός κόσμος, εκτός λίγων εξαιρέσεων, των Αραβικών και των Περσικών, Αιγυπτιακών κλπ, ήτανε υπό την... και, συγγνώμη, επεκτηνότανε και μέχρι Αραβικές χώρες κλπ, το κράτος του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Δεν μπορώ να σας πω σε ποιες, αλλά νομίζω ότι υπήρχαν. Έτσι λοιπόν, ήταν ο μόνος κοσμοκράτορας τότε ο Μέγας Κωνσταντίνος, που δεν ξαναυπήρξε κοσμοκράτορας τόσης εμβελίας. Γιατί πήρε τα σκύπτρα από τη Ρώμη, έτσι, αυτή ήταν κοσμοκράτορα. Μόνο ο χριστιανισμός είπε το αγαπάτε αλλήλους τους αλλήλους. Ναι. Το αγαπάτε αλλήλους μπορεί να το είχαν πει και άλλοι προηγουμένως, αλλά ο Χριστός είπε κάτι άλλο βαθύτερο, να αγαπάτε και τους εχθρούς σας. Αυτό δεν υπήρχε προ Χριστού, να αγαπάς τους εχθρούς. Δεν υπάρχει σε καμία άλλη θρησκεία. Είναι αποκλειστικότητα της ορθόδοξης χριστιανικής θρησκείας, αποκαλύψεως καλύτερα, γιατί και θρησκεία είναι και αποκάλυψη ο χριστιανισμός. Την λέει από θρησκεία, νομίζω, μια επιστολή. Επιστολή του Ιακώβου. Λέει: η θρησκεία μας είναι αυτή και πιστεύει στον Χριστό κλπ. Λοιπόν, δεν είναι κακό να λέμε και θρησκεία, αλλά να ξέρουμε ότι είναι εξ αποκαλύψεως. Οι άλλες θρησκείες έρχονται από κάτω προς τα πάνω. Αυτή είναι που κατέβηκε ο Θεός από πάνω προς τα κάτω. Έχει μεγάλη και τεράστια σημασία αυτό το πράγμα. Λοιπόν, να σταματήσουμε εδώ τώρα όμως, γιατί σας απασχόλησα αρκετά. Και να συνεχίσουμε σε μια άλλη ερώτηση. Αυτές είναι 60 ερωτήσεις. Και εμείς έχουμε μιλήσει μόνο για τις 17 πρώτες. Εκεί που λέω ότι ο χριστιανισμός είπε τη φράση, γράφει ο Χριστός τη φράση «Αγαπάτε και τους εχθρούς σας και προσεύχεστε για αυτούς». Μέχρι την επομένως εκπομπή, αγαπητοί φίλοι, να είστε καλά. Σας χαιρετώ εγκαρδίως και πιστεύω πως στην επόμενη εκπομπή θα συνεχίσουμε περισσότερα και άλλα.